Χαίρετε, ένα ακόμα βίντεο από μένα σχετικά με τον Μπαταρλή, τον αστυνομικό που έχουν βγει τόσα βίντεο κάθε μέρα και έχουν πέσει όλα τα social media πάνω τους να τον φάνε. Καταρχάς, αυτό από μόνο ότι είναι ύποπτο. Το ότι πάρα πολλά άγκυρα προφίλ και όλοι αυτοί οι γνωστοί influencer εδώ πέρα του TikTok έχουν βγει και έχουν πέσει να τον φάνε με τα δόντια. Μετά από αυτό, θα πω για εμένα σε σχέση με τον Μπαταρλή. Σε μία από τις επισκέψεις μου στη Γαδά, ένας επικεφαλής αστυνομικός, διοικητής, πάνω στην κουβέντα που είχαμε, με ρώτησε, ξέρεις, για τον Μπαταρλή τι ξέρεις? Του λέω, τι να ξέρω, του λέω τον Μπαταρλή, του λέω, τον είχα γνωρίσει, τον ξέρω, λέω, από τα social media. Τότε που είχα βγάλει για τον Πρεζόνη Χρήστη και μέλος εγκληματικής οργάνωσης διοικητή αστυνομικό της Γαδά, είχε αμφισβητήσει τα λεγόμενά μου σε ένα σχολείο του. Και μου είχε στείλει μήνυμα όταν τηλεόραση αυτό βγήκε στην εφημερίδα και έκανε τις ερωτήσεις του και είδε ότι έχω δίκιο συγκεκριμένος. Μου έστειλε μήνυμα το παιδί και μου λέει: χίλια συγγνώμη, φίλε μου, είχες δίκιο. Λάθος μου, σου μίλησε έτσι. Και κάποιες εμφανίσεις προβολές που έχω κάνει στο προφίλ του. Αυτή είναι η όλη επαφή μου μαζί του. Τώρα πέραν αυτού, κάποια λόγια, κάποιες απορίες. Καταρχάς, είναι πρώην αστυνομικός. Όλοι το ξέρουμε, έτσι. Για ποιον λοιπόν ένα πρώην αστυνομικό λοιπόν τον πιάνει το τμήμα ιστορικών υποθέσεων που έχει να κάνει με αστυνομικούς? Και όχι η Γαδά που έχει να κάνει με πολίτες. Δεν ξέρω. Κανονικά η Γαδά έπρεπε, δηλαδή όλοι αυτοί για τους οποίους μιλούσε, έπρεπε να τον πιάσουν. Όχι των ιστορικών υποθέσεων. Δεν είναι δουλειά των ιστορικών υποθέσεων. Των ιστορικών υποθέσεων είναι για όσους είναι εν υπηρεσία. Ο συγκεκριμένος δεν ήταν πια εν υπηρεσία. Τροφή για σκέψη. Τώρα ως προς τον Μπαταρλή, αν όντως ισχύει αυτό το οποίο γράφεται για τη διακίνηση, δεν βλέπω λοιπόν το λόγο, άμα έκανε αυτή τη δουλειά, να παραιτούνται από αστυνομικός. Λέω πάλι εγώ. Θα ήταν πάλι αστυνομικός και θα κάνει μια χαρά τη δουλειά του. Πάρα πολλά βίντεο είδα που έλεγε ότι έσφυγε το χέρι των ράπερ, το χέρι των Ρωμά, το χέρι των Αλβανών, το χέρι των από εδώ, το χέρι των από εκεί, το χέρι των τάδε, το χέρι των τάδε. Και αυτό ουσιαστικά ήταν το λάθος του. Πρέπει να καταλάβει λοιπόν ότι σε έναν κόσμο τον οποίο υπάρχουν τόσο πολλά ναρκωτικά, όπως όλοι αυτοί που προανέφερα, δεν είναι πάντα δίπλα σου και σου φύγουν τα χέρια γιατί σε αγαπάνε. Και σαν αστυνομικός, ο κ. Μπαταρλής θα πρέπει να ξέρει πάρα πολύ καλά και καλύτερα από όλους ότι όλοι αυτοί είναι ρουφιάνοι της αστυνομίας. Γι' αυτό είναι και έξω. Γι' αυτό βγαίνουν οι τράπερ και μιλάνε για ναρκωτικά και δεν τους πιάνει κανένας. Γι' αυτό δεν πειράζουν Ρωμά. Γι' αυτό όλοι αυτοί λοιπόν δεν τους ακουμπάει κανένας. Μέσα στη φυλακή είναι μόνο τα θύματα. Αυτοί που φωνάζουν μη ρουφιανεύετε και μη κάνετε και μοιράνετε και είναι οι πραγματικοί ρουφιάνοι. Και όλους αυτούς ο Μπαταρλής τους έσφυγε για το χέρι. Μέγα λάθος του. Παρ' όλα αυτά, μέχρι λοιπόν να βγει η πραγματικότητα και να ακούσουμε από τα ίδια του τα χείλη το τι πραγματικά συνέβη ή όχι, καλό θα ήταν να μην ρίχνουμε κατηγορίες, γιατί δεν πρέπει. Και θεωρώ ότι παρόλο όταν. Τώρα μιλάω στον συγκεκριμένο το είπα το βίντεο. Αν βγαίνεις και λες όσα λες, όπως βγαίνω και εγώ και τα λέω, και έχεις δει τα βίντεο μου που μου έχεις πει, καλό είναι να έχεις μαζέψει στοιχεία για όλα αυτά τα οποία λες. Το να βγαίνεις να λες για μια κατάσταση χωρίς να έχεις να τη δείξεις κιόλας, δεν είναι και πολύ safe. Εγώ μιλάω και λέω. Έχω γραφήσει την τάδε πτεσματοδίκη και που κάνει αυτό. Την έχω γραφημένη. Έχω γραφήσει τον τάδε αστυνομικό, τον έχω γραφημένο. Έχω βιντεοσκοπήσει τον τάδε αστυνομικό, τον έχω βιντεοσκοπημένο. Έχω όλα αυτά που λέω, μπορώ να τα αποδείξω. Εσύ έλεγες μόνο λόγια. Και ας ήταν πραγματικότητα. Και μπράβο σου. Και θεωρώ ότι ήταν το λάθος σου. Τέλος πάντων, καλό είναι να μην κατηγορούμε έναν άνθρωπο πριν ακόμα βγει η πραγματικότητα στη φόρα. Γιατί δεν ήταν μόνο στο αυτοκίνητο, ήταν και ένας άλλος μαζί του που μπορεί να έχει αυτό το ναρκωτικό πάνω του και ο άλλος να μην το ήξερε. Τέλος πάντων, αυτά είχα να σας πω για τον Μπαταρλή και γεια σας.